Η πολιτική σκηνή βρίσκεται ξανά σε περίοδο έντονων ανακατατάξεων με τα νέα κόμματα Τσίπρα-Καριστιανού, την κρίση στο ΣΥΡΙΖΑ, τις εξελίξεις γύρω από τις υποκλοπές και τις δημοσκοπήσεις να αλλάζουν το πολιτικό κλίμα. Για όλα όσα διαμορφώνονται στην ελληνική πολιτική σκηνή, συζητάμε σήμερα με τον ιστορικό και πολιτικό αναλυτή κύριο Νίκο Γκιόνη. Σας καλωσορίζω για πρώτη φορά στους διαλόγους και χαίρομαι πολύ που είσαστε εδώ. Καλησπέρα σας, κυρία Χούντα. Εγώ σας ευχαριστώ για την πρόσκληση και είναι και η δική μου χαρά που βρίσκομαι εδώ μαζί σας. Είναι αλήθεια ότι στη χώρα μας δεν πλήττουμε ποτέ από τις καθημερινές πλέον πολιτικές εξελίξεις. Κόμματα δημιουργούνται, κόμματα διαλύονται, κόμματα υποβαθμίζονται. Και θα ήθελα να ξεκινήσουμε με την κατάσταση στο ΣΥΡΙΖΑ και με το αναμενόμενο κόμμα το οποίο θα δημιουργήσει ο Αλέξης Τσίπρας, και πόσο γράφεται αυτή η εκπομπή εδώ και κάνουμε τη μαγνητοσκόπηση, ακόμα δεν έχουμε τα νέα του και τις εξελίξεις γύρω από αυτό το κόμμα. Πράγματι, κοιτάξτε, ο ΣΥΡΙΖΑ από το 2023 και μετά από ένα πολύ ηχηρό εκλογικό αποτέλεσμα όπου ανέδειξε μία διαφορά ποσοστών μεγαλύτερη από το 1974 και μετά, με τη Νέα Δημοκρατία να παίρνει 41% και τον ΣΥΡΙΖΑ να παίρνει πρώτα 20% και 17%. Είναι, αν θέλετε, εξέλιξη αλλά και θύμα του λεγόμενου πολυκερματισμού ή κατακερματισμού του πολιτικού συστήματος και ιδιαίτερα της προοδευτικής παράταξης. Εξελίσσεται λοιπόν από τότε με έντονο χαρακτήρα ένα φαινόμενο περαιτέρω κατακερματισμού. Δηλαδή έχουν γεννηθεί τουλάχιστον δύο κόμματα από τον ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία. Το ένα είναι η Νέα Αριστερά, το άλλο είναι το πρώην Κίνημα Δημοκρατίας, νυν Δημοκράτες Προοδευτικό Κέντρο του Στέφανου Κασελάκη. Και τώρα έχουμε ένα υποίδρυση κόμμα του Αλέξη Τσίπρα, το οποίο κατά πάσα πιθανότητα και χωρίς σοβαρές εκπλήξεις απευθύνεται κατά ένα μεγάλο ποσοστό, τουλάχιστον στην εκλογική βάση του ΣΥΡΙΖΑ. Τώρα σε τι ποσοστό, με ποια συσπήρωση και με ποια μαζικότητα, αυτό αναμένεται να το δείξουν πρώτα οι φωτογραφίες της στιγμής, οι λεγόμενες δημοσκοπήσεις, και έπειτα φυσικά η κάλπη και ο κυρίαρχος λαός. Σηματοδοτεί κατά τη δικιά σας άποψη η δημιουργία αυτού του νέου κόμματος του Αλέξη Τσίπρα το τέλος του ΣΥΡΙΖΑ? Κυρία Χούντα, τα κόμματα ολοκληρώνουν τον κύκλο τους ή την ζωή τους, αν θέλετε, την ιστορία τους, με δύο τρόπους. Ο ένας είναι, συγκεκριμένα επειδή βρισκόμουν μέχρι πρόσφατα στον ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία, το καταστατικό του προβλέπει ότι πρέπει να γίνει συνέδριο διάλυσης του κόμματος, αν κηρυχθεί από την Κεντρική Επιτροπή, και να αποφασίσει και τι συμβαίνει με την περιουσία του. Φυσικά, με τη χρηματοδότηση, γενικώς με οτιδήποτε αποτελεί περιουσιακό στοιχείο του ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία. Και να μην ξεχνάμε βέβαια ότι υπάρχει και τίτλος εφημερίδας και ραδιοφωνική συχνότητα που είναι πολύ σημαντική γιατί αφορούν την ενημέρωση. Ακριβώς, και είναι η φωνή, αν θέλετε, προς τα έξω του κόμματος. Ακριβώς. Όμως, το βασικό είναι ότι στην πολιτική σκηνή πολλές φορές τα κόμματα καταργούνται από την κοινωνία. Και αυτή είναι η πρόκληση για τον ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία. Εάν είναι βιώσιμη η παρουσία του στο πολιτικό σκηνικό, μετά την ανακοίνωση ενός κόμματος του Αλέξη Τσίπρα, ο οποίος, αν θέλετε, ταυτίστηκε με τον ίδιο τον ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία, και όπως αποδείχθηκε από την παραίτησή του από την Προεδρία το 2023 και μετά, δεν υπάρχει μία περίοδος πολιτικής και κομματικής ηρεμίας στα εσωτερικά του ΣΥΡΙΖΑ για να βρει έναν βηματισμό με κάποιο άλλο στέλεχος, αν θέλετε. Εσείς έχετε ζήσει, από ό,τι κατανοώ, το ΣΥΡΙΖΑ πάρα πολύ καλά εκ των έσω. Τι πιστεύετε εσείς ότι δεν πήγε καλά μετά την αποχώρηση του Αλέξη Τσίπρα από την ηγεσία? Θεωρώ ότι οι αιτίες, αν θέλετε, της μεγάλης πτώσης του ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία ξεκινάνε πριν το 2023. Ήταν ακόμη πρόεδρος πράγματι ο Αλέξης Τσίπρας, ο οποίος εξήγηλε το 2019 μία ανανέωση του κόμματος, μία προσπάθεια να προσεγγίσει η κομματική βάση του ΣΥΡΙΖΑ την εκλογική βάση. Το πέτυχε αυτό εν πολλοίς. Να θυμίσω ότι στις εσωκομματικές εκλογές το 2022, όπου έθεσε ο ίδιος τον εαυτό του στη διάθεση των μελών του ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία για να τον ψηφίσουν ως επικεφαλής, κατάφερε μια συμμετοχή 150.000 μελών. Γιατί οι άνθρωποι ερχόντουσαν εκείνη τη μέρα και γράφονταν μέλη στον ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία. Ωστόσο, αποδείχθηκε ότι το κόμμα αυξήθηκε σε μέλη, το ότι μεγάλωσε, αν θέλετε, κομματικά, δεν ταυτίστηκε με μια κοινωνική μια αύξηση της κοινωνικής επιρροής του ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία και απόλυσε εκατοντάδες χιλιάδες ψηφοφόρους σε σχέση με τις εκλογές του 2019. Από εκεί και πέρα, για να πιάσουμε το νήμα από το 2023 που αναφέρατε κι εσείς, είχαμε την εκλογή του Στέφανου Κασελάκη.
Η εκλογή Κασελάκη, δηλαδή. Στον Αρμαγεδόνα θεωρείται Στέφανο Κασελάκη, γιατί ήρθε με πάρα πολύ ορμή. Ήρθε με ορμή, ακριβώς. Θα ήθελα να σταθώ στην εκλογή Κασελάκη, όχι λόγω του προσώπου, λόγω των εξελίξεων στη συγκεκριμένη περίπτωση. Γιατί η εκλογή Κασελάκη, αν θέλετε, ανέδειξε την ανάγκη ενός κομματικού κόσμου, ενός κοινού που στήριζε, ψήφιζε, ακολουθούσε, ήταν κοντά τέλος πάντων στο ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία, να βρει έναν ηγέτη, να βρει ένα πρόσωπο το οποίο θα ακτινοβολεί, ασχέτως το πόσο ακτινοβόλησε μετά την εκλογή του στην Προεδρία του ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία, το οποίο όμως επειδή ήταν outsider, δηλαδή ερχόταν έξω από το κόμμα, γιατί θυμίζω ότι ο Στέφανος Κασελάκης γράφτηκε στο κόμμα στις εκλογές που βγήκε πρόεδρος. Όπως τα λέτε ακριβώς έτσι. Και άλλα προβλήματα βέβαια εδώ έρχονται στο φως για την θεσμική λειτουργία του ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία και για τις καταστατικές του διαδικασίες. Αλλά όπως και να έχει, η βάση του ΣΥΡΙΖΑ θέλησε κάποιον εκτός του κομματικού μηχανισμού, εκτός του κομματικού σχηματισμού, για να τα αλλάξει όλα. Αποδείχθηκε ωστόσο ότι αυτή η κατεύθυνση του Στέφανου Κασελάκη, με οπαδούς που στήριξαν σκληρά τον Στέφανο Κασελάκη, μέσα μέλη του ΣΥΡΙΖΑ, με μια πληγή που άφησε αυτό στο κόμμα του ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία στο συνέδριο του 2025, τότε που υπήρχαν και κάποιες κατηγορίες ότι πολλά μέλη δεν εισήλθαν στην αίθουσα στον Γκάζι. Σωστό, που είχε γίνει τότε όλος ο. Ακριβώς. Άλλη μια διάσπαση με το αριστερό τμήμα της Νέας Αριστεράς νωρίτερα το 2024. Που είχαν αποχωρήσει. Ακριβώς. Που αν οι συσχετισμοί δεν διατηρηθούν για πολύ ακόμα στην κοινοβουλευτική ομάδα, δεν θα έχει κοινοβουλευτική ομάδα η Νέα Αριστερά σύντομα, καθώς έχουμε ήδη την ανεξαρτητοποίηση ενός βουλευτή που είχε ακολουθήσει. Όλα αυτά δείχνουν μια κατάσταση αποσύνθεσης, αν θέλετε, του ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία, η οποία οφείλεται στο πώς, κατά τη γνώμη μου, στο πώς αναζήτησε η ηγεσία ο ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία μετά την αποχώρηση του Αλέξη Τσίπρα από την Προεδρία. Από εκεί και πέρα θεωρώ ότι έγινε μια προσπάθεια με την εκλογή του Σωκράτη Φάμελου στην Προεδρία, ωστόσο αδικήθηκε θεωρώ και από τα γεγονότα, δηλαδή το ότι διατυπώθηκαν σοβαρές προτάσεις, το ότι επιχειρήθηκε μια επικοινωνιακή ανανέωση του κόμματος με βάση τεκμηριωμένες απόψεις κάποιων στελεχών, ότι αν θέλετε βγήκαν και νέα πρόσωπα μπροστά. Δηλαδή ο ΣΥΡΙΖΑ είχε και νέα πρόσωπα να τον εκπροσωπούν και στις τηλεοπτικές εκπομπές, αλλά και σε κάποιες κοινωνικές διεργασίες. Επιχείρησε εξωστρέφεια πλην του ηγέτη του ΣΥΡΙΖΑ. Δηλαδή να γνωρίσει ο κόσμος και τα υπόλοιπα πολιτικά στελέχη. Αυτό όμως δείχνει, ας πούμε, και δημοσκοπικά, αν θέλετε, να μην πετυχαίνει. Γιατί αναλώθηκε τελευταία η συζήτηση και με βάση τον επικείμενο, αν θέλετε, ερχομό του κόμματος Τσίπρα, στο ποιοι θα είναι οι συσχετισμοί, ποιος θα πάει με ποιον, ποια προσωπική στρατηγική εξυψώνεται δίπλα σε άλλη προσωπική στρατηγική, με αποτέλεσμα τελικά να πληρώνει, αν θέλετε, το μάρμαρο που λέμε λαϊκά, η συλλογικότητα και να φαίνεται ένα κόμμα αυτή τη στιγμή σε πολύ δύσκολη στιγμή. Με άλλα λόγια, πιστεύετε εσείς ότι ο Σωκράτης Φάμελος προσπάθησε να ενώσει το κόμμα ή να διαχειριστεί μια παρατεταμένη κρίση? Ο Σωκράτης Φάμελος ανέλαβε την ηγεσία του ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία σε μια πολύ δύσκολη στιγμή. Μάλιστα, αν θέλετε, με πρωτοβουλία του Παύλου Πολάκη, που ήταν ο δεύτερος της εκλογικής αναμέτρησης, δεν πήγε σε δεύτερο γύρο ο ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία και γλίτωσε μια περαιτέρω εσωστρέφεια. Από εκεί και πέρα όμως το κόμμα δεν πάβει να ήταν ήδη τραυματισμένο από δύο διασπάσεις. Η μία της Νέας Αριστεράς και η άλλη αποχώρηση των μελών που στήριξαν τον Στέφανο Κασελάκη για την Προεδρία το φθινόπωρο του 2024. Είχε δηλαδή πολύ δύσκολο έργο να επιτελέσει και μάλιστα ο ΣΥΡΙΖΑ, να θυμίσω τότε, ότι είχε χάσει τη θέση της αξιωματικής αντιπολίτευσης από τη Βουλή, καθώς αποχώρησαν πολλοί βουλευτές και το ΠΑΣΟΚ κατάφερε και στο μέλλον, παίρνοντας ορισμένους βουλευτές, αλλά και λόγω του ότι κράτησε μια συσπήρωση στην κοινοβουλευτική του ομάδα, να αποτελέσει εκείνο θεσμικά την αξιωματική αντιπολίτευση, παρότι έως σήμερα δεν έχει σημειώσει σε μια εκλογική αναμέτρηση μια επίδοση που να του δίνει τη δεύτερη θέση. Η διαγραφή Πολάκη, ας πάμε λιγάκι σε αυτό, γιατί θεωρώ ότι είναι ένα πολύ σημαντικό πολιτικό γεγονός. Θεωρείτε ότι αποδυνάμωσε τελικά ή συσπήρωσε κομμάτι της βάσης του ΣΥΡΙΖΑ? Κυρία Χούντα, οι αντιδράσεις που είδα εγώ στη βάση του ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία δείχνουν ότι δεν μπορεί να ξεπεράσει τη διαγραφή από την κοινοβουλευτική ομάδα του Παύλου Πολάκη, γιατί έχω ακούσει ότι δεν θα παραπεμφθεί στα όργανα για διαγραφή από τον ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία, αλλά υπάρχει μια δυσκολία ερμηνείας για το αν είναι μέλος της Κεντρικής Επιτροπής και της Πολιτικής Γραμματείας λόγω της ιδιότητας του βουλευτή, γιατί έτσι συμμετέχει στα όργανα του ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, θεωρώ ότι έχει πληγώσει την βάση του ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία, γιατί υπάρχουν εκτεταμένες αντιδράσεις
και σε κάποιο κόσμο, αλλά και μέσα στα όργανα του ΣΥΡΙΖΑ. Εδώ μέχρι και ο Άδωνης Γεωργιάδης έσπευσε να τον υπερασπιστεί και να εναντιωθεί σε εισαγωγικά, να σχολιάσει τη διαγραφή του Παύλου Πολάκη. Κυρία Χούντα, θα κρατήσω αυτή την αναφορά σας για ένα συγκεκριμένο σχόλιο. Ο Παύλος Πολάκης έχει οδηγήσει σε ένταση στο δημόσιο διάλογο αρκετές φορές τα τελευταία χρόνια. Και από την άλλη πλευρά, ο Άδωνης Γεωργιάδης είναι επίσης ένας πολιτικός που συχνά οδηγεί το δημόσιο διάλογο και την πολιτική αντιπαράθεση σε χαρακτηρισμούς, σε φωνές, σε πράγματα, αν θέλετε, που δεν είναι χρήσιμα, τουλάχιστον ως προς την έντασή τους, για το τι κάνουμε και πώς μπορούμε να προχωρήσουμε ως κοινωνία μπροστά. Η πρόκληση για οποιονδήποτε κομματικό σχηματισμό, αλλά ας μείνουμε στον ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία, επειδή θίγεται το ζήτημα του Παύλου Πολάκη, των διαγραφών των στελεχών, είναι αν μπορούν τα κόμματα, όλα όμως τα κόμματα, πέρα από το να συσπυρώσουν ένα κοινό το οποίο είναι πολύ πιστό και βρίσκεται στο εσωτερικό τους και παλεύει, αν θέλετε, για την ανάπτυξή τους και την διεύρυνση της κοινωνικής τους βάσης, αν μπορούν να ξεπεράσουν αυτά τα στενά όρια του κόμματος και να απευθυνθούν σε κόσμο έξω από αυτό. Δηλαδή, όλοι γνωρίζουμε, ας πούμε, ότι ο Παύλος Πολάκης συσπυρώνει τη βάση του ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία. Το θέμα είναι πώς έχει χτιστεί, πώς έχει διαπαιδαγωγηθεί, αν θέλετε, αυτή η βάση του συγκεκριμένου κόμματος απέναντι στην πολιτική πρακτική. Μήπως δηλαδή και ο κόσμος του ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία οθεί τα στελέχη στην ανάπτυξη, αν θέλετε, μιας ρητορικής έντονης, μιας ρητορικής αντιπαράθεσης. Ενώ αυτό που θεωρώ εγώ ότι έχει ανάγκη ο προοδευτικός κόσμος σήμερα είναι να μιλήσουμε με συγκεκριμένες προτάσεις, με συγκεκριμένες δεσμεύσεις και με τον τρόπο που αυτές θα υλοποιηθούν. Γιατί αν κάτι καλό μας κληροδότησε η οικονομική κρίση του 2009-10 και της δεκαετίας που ακολούθησε, είναι ότι πλέον δεν μπορούμε να πιστέψουμε εύκολες υποσχέσεις και λόγια απλά και μόνο επειδή διατυπώνονται στο δημόσιο διάλογο. Χρειαζόμαστε δηλαδή, αν κάποιος μας λέει ότι θα βελτιωθεί το εισόδημά μας, πώς θα το καταφέρει αυτό? Ναι, και νομίζω ότι και ο κόσμος, επειδή έχει πληγωθεί πάρα πολύ από την πολιτική του Αλέξη Τσίπρα, για να είμαστε ακριβοδίκοι, και η μεσαία τάξη σχεδόν εξαϊλώθηκε, πλέον δεν είναι διατεθειμένη στο θα και στις υποσχέσεις, αλλά στις αποδείξεις και το πώς, τον τρόπο. Ως προς αυτό που λέτε, ο Αλέξης Τσίπρας, εγώ θέλω να θυμίσω, και ο ΣΥΡΙΖΑ δηλαδή, του Αλέξη Τσίπρα, δεν έχασε παταγωδός ως κυβέρνηση. Δηλαδή, ως κυβέρνηση βρέθηκε από το 36 στο 32. Ωστόσο, οι εποχές αλλάζουν. Θεωρώ ότι όλη η πορεία του ΣΥΡΙΖΑ από το 19 ως το 2023 δεν κινήθηκε σε μια κατεύθυνση να απαντήσει στις ανάγκες της κοινωνίας όπως διαμορφώθηκαν μετά το 2019. Ξέρετε, με είχε ξαφνιάσει εμένα τότε το ποσοστό που είχε πάρει ο Κυριάκος Μητσοτάκης, το ποσοστό που είχε κατορθώσει και είχε διατηρήσει το ΣΥΡΙΖΑ. Ήταν πολύ ψηλό το ποσοστό όταν έχασε τις εκλογές και αυτό εμένα με είχε προβληματίσει. Γιατί λέω, υπάρχει ακόμα ένα πολύ μεγάλο κομμάτι του ελληνικού λαού που πάει και ψηφίζει, όπου το κρατάει σε πολύ υψηλό επίπεδο σαν αντιπολίτευση. Δηλαδή αυτό ήταν κάτι που έπρεπε από τότε όσοι έπρεπε να το παρατηρήσουν και αναλόγως να πράξουν. Άρα, με άλλα λόγια, ο Φάμελος θεωρείται, αν μπορούμε να κάνουμε μια κριτική, τελικά τη χειρίστηκε σωστά ή όχι πολιτικά τη διαγραφή Πολάκη, ή μάλλον το φαινόμενο Πολάκη? Δεν θεωρώ ότι έγινε ιδιαίτερη διαχείριση, αν θέλετε, από την ηγεσία του φαινομένου Πολάκη, σε μια πολύ δύσκολη στιγμή για τον ΣΥΡΙΖΑ, όπου συζητιέται το αν θα υπάρχει αύριο, όπου συζητιέται τι ρόλο θα έχουν τα στελέχη του, χωρίς να υπάρχουν σαφείς απαντήσεις στο νέο εγχείρημα του Αλέξη Τσίπρα, τέθηκε ένα ζήτημα πώς θα πορευτεί το κόμμα, ας πούμε. Αυτό θα γίνει, δηλαδή, θα γίνει μια συνεδρία της Κεντρικής Επιτροπής στις αρχές Ιουνίου και εκεί πέρα θα φανεί με ποιον τρόπο θα προχωρήσει ο ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία. Δεν θεωρώ ότι οι υψηλής έντασης διαφωνίες οδηγούν σε κάποιο θετικό αποτέλεσμα στη συνθήκη που βρίσκεται ο ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία αυτή τη στιγμή. Αλλά για να εξηγήσω και εγώ τους λόγους για τους οποίους αποχώρησα, αν θέλετε, από τον ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία, θεωρώ ότι είναι αδιέξοδη μια συζήτηση συμπόρευσης με ένα κόμμα, του οποίου τα λεγόμενα στελέχη, γιατί μέχρι αυτή τη στιγμή που μιλάμε δεν έχει διαμορφωθεί, αλλά θα διαμορφωθεί. Αυτό που έχει διαμηνηθεί σε όλους τους τόνους είναι ότι δεν υπάρχει κανένα ενδιαφέρον για τις κομματικές διεργασίες άλλων κομμάτων. Άρα και δεν θα συνεργαστεί και με κανέναν και δεν θέλει και κανέναν από το ΣΥΡΙΖΑ, μας το έχει πει. Ακριβώς. Άρα δεν υπάρχει και κανένα ενδιαφέρον για οποιαδήποτε διεργασία στον ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία. Το να συζητά ο ΣΥΡΙΖΑ με ποιο τρόπο θα υπάρξει συνεννόηση με ένα κόμμα που δείχνει ότι δεν θέλει να συνεννοηθεί,
Ξέρετε κάτι. Δημιουργεί ένα πολιτικό πρόβλημα, όπως καταλαβαίνετε. Αυτό που κάνει ο Αλέξης Τσίπρας θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ έξυπνο. Γιατί θέλει να έρθει να εμφανιστεί στην πολιτική σκηνή με κάτι νέο. Μπράβο. Αν λοιπόν σε αυτό το νέο προσθέσει βαρύδια, τα οποία στον ελληνικό λαό θυμίσουν δύσκολες καταστάσεις, οικονομικές στερήσεις κτλ., έχει χάσει παταγωδός. Άρα λοιπόν το ότι πρεσβεύω να φέρω κάτι νέο στην πολιτική σκηνή δεν συνάδει με το να φέρω όλο το παλιό ΣΥΡΙΖΑ ή κάποια από τα στελέχη του ΣΥΡΙΖΑ πίσω σε εμάς. Αυτό είναι κοινή λογική. Είναι κοινή λογική, έχει και ένα επικοινωνιακό ενδιαφέρον. Αλλά το κρίσιμο αυτής της συνθήκης δεν είναι αν τα βαρύδια είναι κάποια πρόσωπα ή στελέχη, που είναι εύλογο. Δηλαδή, πάντα και σε όλες τις περιπτώσεις θα υπάρχουν στελέχη και θα υπάρχουν και πρόσωπα. Πώς θα πορευτεί. Αυτό ήταν η επόμενη ερώτηση. Πώς θα πορευτεί άμα τους αποκλείεις, βέβαια, όλους? Δεν υπάρχουν και. Καταλαβαίνετε τι εννοώ. Δεν υπάρχουν και πάρα πολλοί πολιτικοί, μάλλον πολλοί άνθρωποι που ασχολούνται με την πολιτική. Άρα, από κάποια δεξαμενή θα πρέπει να αλλιεύσει τα δικά του τα στελέχη. Ούτε μπορεί να φέρει ερασιτέχνες και να ξαναπεράσουμε πάλι όλοι μαζί τα ίδια. Έχετε δίκιο. Αλλά η δεξαμενή, αν εξαντληθεί σε έναν ΣΥΡΙΖΑ με κάποια στελέχη του, σε ένα ΠΑΣΟΚ, που μπορεί κάποια στελέχη του ΠΑΣΟΚ, είδαμε ότι κάποια στελέχη του ΠΑΣΟΚ, όντως πρώην στελέχη του ΠΑΣΟΚ, ακολουθούν τον Αλέξη Τσίπρα, ή σε κάποια στελέχη της Νέας Αριστεράς. Αυτά με μετρήσιμα μεγέθη δημοσκοπήσεων αυτή τη στιγμή είναι πολύ στενά για να φανεί μια προοπτική ανατροπής, αν θέλετε, του υφιστάμενου πολιτικού σκηνικού και πραγματικής απειλής της Νέας Δημοκρατίας. Αλλά για εμένα, όπως ξεκίνησα να πω και πριν, το κρίσιμο δεν είναι αν τα πρόσωπα τα παλιά θα γίνουν νέα πρόσωπα ή αν τα νέα πρόσωπα δεν θα έχουν εμφανιστεί ποτέ ξανά στο πολιτικό σύστημα και με ποια ιδιότητα. Το κρίσιμο είναι όταν ο Αλέξης Τσίπρας, ας πούμε, λέει στην πρόσφατη συνέντευξή του ότι αρκεί το 1% των πλούσιων να πληρώσει για να ζήσουμε όλοι καλύτερα. Ποιο είναι το 1%? Εγώ θέλω να μάθω, ας πούμε, αυτό θα είναι μια πραγματική, αν θέλετε, ριζοσπαστική πρόταση. Ποιο είναι το 1%, σε ποιον οικονομικό τομέα, πόσα χρήματα είναι αυτά που αποκομίζει, με ποιον τρόπο θα κερδίσουμε τα χρήματα για να ζήσουμε όλοι καλύτερα. Γιατί βρισκόμαστε σε μια χώρα, και αυτό, αν θέλετε, ήταν και το πρόβλημα της διακυβέρνησης του ΣΥΡΙΖΑ το 2015-19 και όλων των προβλημάτων που βίωσε η μεσαία τάξη. Βρισκόμαστε σε μια χώρα όπου το 85% του πληθυσμού δηλώνει αυτή τη στιγμή εισόδημα έως 20.000 ευρώ. Ακριβώς. Υπάρχουν ολιγοπόλια τα οποία δεν πρέπει να τα κρύβουμε. Για παράδειγμα, οι τράπεζες που κερδίζουν καθαρά κέρδη 4,8 δισεκατομμύρια. Τόσα χρόνια ο Αλέξης Τσίπρας δεν μπορούσε να τα καταφέρει αυτά, συγγνώμη τώρα. Και θα μπορούσε να το κάνει τώρα. Και κάτι τέτοιο παρεμφερές ακούστηκε και από το κόμμα της Καριστιανού μέσω της κυρίας Νεγρεπότη, αν τα λέω σωστά, ότι θα φορολογηθούν οι πάρα πολύ πλούσιοι έχοντες 300.000 εισόδημα κτλ. Και η δική μου ερώτηση είναι, πόσοι είναι αυτοί που δηλώνουν 300.000 ευρώ εισόδημα και πώς θα κατορθώσουμε όλοι μαζί να ζήσουμε από τη φορολογία στα συγκεκριμένα εισοδήματα? Αυτό είναι μια εξίσωση που θα έπρεπε, αν θέλετε τη γνώμη μου, κάθε υπεύθυνη πολιτική δύναμη να λύνει και να έχει έτοιμες προτάσεις. Αυτό βέβαια δεν το έκανε ούτε η Νέα Δημοκρατία τα προηγούμενα χρόνια, αν θέλετε. Δηλαδή και ο κύριος Μητσοτάκης μιλούσε για μείωση του ΦΠΑ, μιλούσε για ανάπτυξη 4% και πέρα από την περίοδο του COVID, όπου ανέβηκε πράγματι η ανάπτυξη του 2021 και το 2022, δεν κατάφερε να την πετύχει. Αυτές είναι προκλήσεις που πρέπει να απαντήσουμε και θεωρώ ότι η κρίση του προοδευτικού χώρου βρίσκεται σε αυτήν ακριβώς τη διάσταση, στο ότι δεν απαντάμε με σαφήνεια όλα τα προοδευτικά κόμματα. Πώς μπορεί να γίνει η ζωή των πολιτών καλύτερη, πώς μπορεί μέσα από την εκπαίδευση, από την εκπαίδευση ή από την εργασία, γιατί υπάρχει και αυτή η κρίση. Ο κόσμος δεν πιστεύει ότι μέσα από την εργασία μπορεί να ζήσει μια καλύτερη ζωή. Ακριβώς. Και όλοι έχουμε επικεντρωθεί στο τι περιουσία υπάρχει από το σπίτι, πώς μπορούν να μας βοηθήσουν οι προηγούμενες γενιές. Ακριβώς όπως και αυτό δηλαδή δίνει μια απάντηση και γιατί υπάρχει δημογραφική κρίση και γιατί θα δυσκολευτούμε να βρούμε προοπτική σε μια αβεβαιότητα που, όπως δείχνει και η διεθνή σκηνή, όλο και εντείνεται τα επόμενα χρόνια. Ξέρετε τι γίνεται, γι' αυτό και φεύγουν πάρα πολλοί νέοι και όχι μόνο νέοι. Δηλαδή, ας πούμε, να σας φέρω ένα παράδειγμα με την Κύπρο. Έχουν μεταναστεύσει πάρα πολλοί Έλληνες στην Κύπρο και έχουν ανεβάσει το βιωτικό τους επίπεδο. Δηλαδή βλέπω στην Ελλάδα την ανάπτυξη αυτή που εγώ περίμενα ότι θα έρθει, δεν έχει έρθει. Βλέπω ξενίκια στα μαγαζιά στο κέντρο της Αθήνας, βλέπω ξενίκια στα εμπορικά κέντρα, βλέπω ότι δεν υπάρχουν θέσεις εργασίας, δεν έρχονται να επενδύσουν στην Ελλάδα επιχειρήσεις όπως κάνουν π.χ. στη Βουλγαρία και σε άλλα κράτη και λέω κάτι δεν πάει καλά στην Ελλάδα. Απλά οι αυτόματες λύσεις, αν θέλετε, δηλαδή το να μειώσουμε απλά τους φορολογικούς συντελεστές σε επίπεδο Βουλγαρίας,
δεν απαντάνε στο πρόβλημα. Θα μπορούσαμε να προσανατολιστούμε σε ένα εργασιακό μοντέλο Ισπανίας ή Πορτογαλίας. Σωστό. Που παράγουν περισσότερο, έχουν μια ισχυρή αγορά μισθωτής εργασίας, για να πιστέψει ο κόσμος ότι με τον προσωπικό του κόπο, γιατί αυτή τη στιγμή η γενιά μου κάνει πολλές υπερορίες και πάλι δυσκολεύεται να βγάλει το μήνα, πάλι δυσκολεύεται να αγοράσει, ας πούμε, ένα ποιοτικό τρόφιμο στο σούπερ μάρκετ, το οποίο είναι ακριβό, και αυτά είναι χρήματα τα οποία δυστυχώς, παρότι δεν τα δίνουμε τώρα, μπορούμε να τα πληρώσουμε αύριο στο σύστημα υγείας. Γιατί μεγαλώνουμε μια κοινωνία πιο άρρωστη, αν θέλετε. Και τελειώνοντας, επειδή μας έχει μείνει, θα κάνω λίγο υπέρβαση του χρόνου, γιατί θέλω να το συζητήσουμε αυτό. Ένα λεπτάκι θα είναι η υπέρβαση. Ξέρετε, κύριε Γκιόνη, τι πιστεύω. Πιστεύω ότι επειδή συνομιλώ με κόσμο και κόσμο της επαρχίας, είναι καλό να συνομιλείς με τον κόσμο και από εκεί κατανοώ πάνω κάτω πόσο θα παίξουν τα ποσοστά των κομμάτων. Ο κόσμος δεν ψηφίζει, θεωρεί ο κόσμος ότι κανείς δεν μπορεί να τον σώσει. Ψηφίζει τιμωρητικά, αντισυστημικά και τιμωρώντας, αν θέλετε, την αλαζονία και το ότι είμαι εγώ εδώ και δεν με κουνάει κανένας. Άρα λοιπόν, όταν ο ελληνικός λαός ψηφίζει με αυτόν τον τρόπο, μόνο για να τιμωρήσει, σημαίνει ότι δεν έχει πιστεί από κανέναν ότι η επόμενη μέρα θα είναι καλύτερη για εκείνον, την οικογένειά του και αυτό εξηγεί τον κατακαιρματισμό, γιατί μια ομάδα ανθρώπων, μικρή ή μεγάλη, θα φανεί στις εκλογές, φαίνεται να συσπηρώνεται γύρω από τη Νέα Δημοκρατία για την αναπαραγωγή του συστήματος, που μπορεί να εξυπηρετεί σε έναν βαθμό μεγαλύτερα ή μικρά συμφέροντα. Δηλαδή, υπάρχει κόσμος που μπορεί να μην κερδίζει πολλά, αλλά να νομίζει ότι κερδίζει πολλά. Αλλά από εκεί και πέρα, εκεί είναι και η πρόκληση του προοδευτικού χώρου, για να μην μας προλάβει η ακροδεξιά, η οποία επενδύει σε αυτόν τον θυμό και καλλιεργεί την αίσθηση στον άνθρωπο της περηφάνειας μέσα από την εθνική ταυτότητα ή από τη θρησκευτική ταυτότητα. Αυτό δεν μπορεί να το απαντήσει με τον ίδιο τρόπο ο προοδευτικός χώρος. Θα πρέπει να είναι συγκεκριμένος ότι με αυτό το σχέδιο, αυτό το πλάνο, όπως έκανε παλαιότερα και δεν μπορεί τα τελευταία χρόνια, μπορείς πράγματι να ζήσεις μια καλύτερη ζωή. Όσο δεν το κάνει αυτό, ο κόσμος θα θυμώνει και θα ψηφίζει λύσεις που δεν του δίνουν προοπτική, αλλά του τονώνουν το αίσθημα υπερηφάνειας στο εσωτερικό. Χωρίς όμως αποτέλεσμα, γιατί τέτοιες δυνάμεις καμιά φορά μας οδηγούν σε μεγάλα αδιέξοδα. Έχετε απόλυτο δίκιο. Λοιπόν, κύριε Γκιόνη, πραγματικά σας ευχαριστώ για την παρουσία σας, για τη συζήτηση σας εδώ, την υφάλια, την ήρεμη. Και θα τα ξαναπούμε πάρα πολύ σύντομα, γιατί οι πολιτικές εξελίξεις τρέχουν. Σας και χρειαζόμαστε δομημένες παρουσιάσεις και διαλόγους. Σας ευχαριστώ πολύ, κυρία Χούντα, και εγώ απόλαυσα πραγματικά αυτή τη συζήτηση. Να είστε καλά. Λοιπόν, αγαπημένοι μου φίλοι, θα σας συναντήσω στο δεύτερο μέρος.